Όπως και ο ΠΑΠ, έτσι και εμείς οι affiliates θέλουμε οι παίχτες να παίζουν υπεύθυνα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό οι παίχτες να προστατεύονται ώστε να είναι ασφαλείς. Ο ΠΑΠ ήταν πάντα πρωτοπόρος σε τέτοιου είδους δράσεις. Εμείς από την πλευρά μας, σαν αδειοδοτημένοι affiliates, είμαστε εδώ να στηρίξουμε και να είμαστε αρρωγοί σε όλες τις προσπάθειες τέτοιου είδους. Κάθε χρόνο γίνονται διοργανώσεις και ο ΠΑΠ βρίσκεται πάντα στο προσκήνιο. Έρχονται στελέχη του και μιλάνε για το υπεύθυνο παιχνίδι, τόσο στα προπτυχιακά μαθήματα όσο και στα μεταπτυχιακά. Η νέα γενιά πρέπει να προσέχει πάρα πολύ και ιδιαίτερα στα διαδικτυακά παιχνίδια, διότι ενέχουν πάρα πολλούς κινδύνους. Στο κομμάτι του αθλητισμού η υπευθυνότητα υπάρχει παντού στην καθημερινότητά μας. Από το τι ώρα θα ξυπνήσεις το πρωί μέχρι το τι θα φας, τι ώρα θα πας στην προπόνησή σου. Όπως και ο αθλητισμός διέπεται από διάφορους κανόνες και υπευθυνότητα, έτσι πρέπει να συμβαίνει και με τα τυχερά παιχνίδια. Πρέπει να έχει υπευθυνότητα ο παίκτης για να μπορέσει να βρίσκει τα όρια του.